Καλησπέρα, καλησπέρα και στους ακροατές σας. Κύριε Μιχαηλίδη, να ξεκινήσω με εσάς, αν θέλετε. Τι εικόνα έχετε εσείς, τι ακριβώς συμβαίνει? Κοιτάξτε, όπως είπε και ο συνεργάτης σας, υπάρχουν δύο πλοία καθοδών. Το ένα είναι το Πίγασος, το οποίο από ό,τι φαίνεται κατευθύνεται προς το λιμάνι της Μυτιλίνης. Ναι. Και το Blue Star Naxos, το οποίο κατευθύνεται προς το λιμάνι των Μεστών της Χίου. Mm-hmm. Και τα δύο έχουν μεγάλο αριθμό από δημιουργίες των ΜΑΤ, μηχανήματα εκτόξευσης νερού τύπου ΕΑΝΤΟΣ. Και προκειμένου, όπως γνωρίζετε, για να περιφρουρήσουν και να καταστήλουν τις αντιδράσεις που υπάρχουν, ναι, για τις δημιουργίες των υπερδομών στα δύο νησιά. Υπάρχουν κάτι και γνωρίζετε στοιχείο τουλάχιστον που είναι η περιφέρειά σας που θα υποδεχθούν τέλος πάντων ή θα κάτσουν στο λιμάνι προσπαθώντας να εμποδίσουν την αποβίβαση των δημιουργιών ΜΑΤ και των μηχανημάτων αυτών καταστολής τέλος πάντων? Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η υποδοχή θα είναι σφοδρή. Πρώτα-πρώτα, ναι, υπάρχει κόσμος και αυτοδιοικητικοί στο λιμάνι των Μεστών και μηχανήματα από ό,τι πληροφορούμε του Δήμου, τα οποία, ναι, θα επιχειρήσουν να εμποδίσουν την αποβίβαση, ναι, αλλά και καθοδόν προς από τους δρόμους δηλαδή που οδηγούν στο ΕΠΟΣ, στην επίμαχη περιοχή. Υπάρχουν και εκεί μηχανήματα και άνθρωποι οι οποίοι θα εμποδίσουν τέλος πάντων την δίωδο των ΜΑΤ. Μάλιστα. Πρέπει να σας πω ότι το κλίμα είναι πολεμικό, πραγματικά θυμίζει πολεμικό κλίμα. Ναι. Και οπωσδήποτε η κατάσταση νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να ξεφύγει. Ναι. Με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης για αυτή την επιλογή που έχει κάνει. Κύριε Μιχαηλίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλασσόμαστε κάποια στιγμή να τα πούμε και εδώ στο στούντιο του Κόντρα. Πάμε τώρα στην κυρία Χιωτέλη και στην Μυτιλίνη. Κυρία Χιωτέλη, εσείς τι εικόνα έχετε, αλήθεια? Εμείς περιμένουμε μετά την επίταξη και την εισβολή των ΜΑΤ με εντολή της κυβέρνησης. Συνήθως η εισβολή προηγείται, ναι, και μετά γίνεται η επίταξη, αλλά εδώ τα έχουμε λίγο ανάποδα. Εδώ στο νησί περιμένουμε σε λίγο στο λιμάνι της Μυτιλίνης να περιμένουμε τις επόμενες ώρες να φτάσει το καράβι. Οι πληροφορίες μας είναι με δημιουργίες ΜΑΤ, με εκείνα τα μηχανήματα που λέτε ότι ρίχνουν νερό στους διαφυλωτές. Ναι. Καθώς επίσης έχουμε και μια πληροφορία ότι έρχεται και μηχανοκίνητο τμήμα στρατού. Μάλιστα. Από το πρωί υπάρχει αυτή η πληροφορία. Αυτή τη στιγμή στο λιμάνι της Μυτιλίνης έχουν παραταχθεί οι ντόπιες δημιουργίες των ΜΑΤ, όσοι δηλαδή βρίσκονται ήδη εδώ. Σε λίγο φεύγουμε και εμείς να πάμε εκεί. Στο δυτικό τμήμα του νησιού, στα άλλα δύο πιθανά λιμάνια, Πέραμα και Σίγρη, άνθρωποι βρίσκονται σε ετοιμότητα. Λαϊκές συνελεύσεις γίνονται στα μεγάλα χωριά της περιοχής. Συνεδρίασαν όλα τα κοινοτικά συμβούλια αργά το βράδυ και κατευθύνονται σε αυτές τις περιοχές, καθώς επίσης και στην περιοχή της Καράβας. Μάλιστα. Υπάρχει μια αναστάτωση στο νησί, υπάρχει πάρα πολύ θυμός και αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε, όπως σας είπα, την εισβολή που έδωσε εντολή η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας να πάρει μέρος στα νησιά μας. Κυρία Χιωτέλη, σας διαβεβαιούμε ότι θα παρακολουθούμε το θέμα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά, η νύχτα θα είναι μεγάλη. Πραγματικά είναι απίστευτο αυτό που πάει να συμβεί. Ναι. Νομίζω ότι μετά τη Χούντα, που ήμουν λίγο μικρή τότε, τα υπόλοιπα χρόνια δεν θυμόμαστε να έχουμε βιώσει στο νησί μας ξανά τέτοια κατάσταση. Μάλιστα. Στην κόψη του ξηραφιού, λοιπόν, τα προσκυγονίσια. Ναι, ναι. Κυρία Χιωτέλη, σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε στην επόμενη πολιτική.